Είμαστε στη 12η μέρα εδώ στο Μαλάουι. Έχουμε ποδηλατήσει ήδη 350 χιλιόμετρα και βρισκόμαστε στη πόλη Μζούζου, από όπου αγοράσαμε τη γραφική ύλη για τα επόμενα σχολεία. Έως τώρα στο δρόμο μας έχουμε συναντήσει ήδη τα 5 από αυτά, προσφέροντας γραφική ύλη σε 1500 παιδιά. Αύριο ξεκινάμε την ποδηλατοπορία για 2 μέρες και θα φτάσουμε στην περιοχή της Λιβινγκστόνια. Εκεί θα επισκεφτούμε 10 σχολεία. Έχουμε ένα ευχάριστο νέο, ότι ενώ στο αρχικό πλάνο ήταν να συνεισφέρουμε σε 4.500 παιδιά, θα συνεισφέρουμε σε πόσα καλή? 6.500 παιδιά, και αυτό χάρη στη δική σας συμβολή. Σας είμαστε πραγματικά ευγνώμονες για τη δικιά σας συνδρομή στο project μας. Εγώ θέλω να πω από την εμπειρία μου μέχρι στιγμής, έχω αποκομίσει ότι είναι πολύ διαφορετική η συνεργασία των ανθρώπων σε σχέση με την Ευρώπη. Σκεφτόμουν πριν το project ότι να στείλω κάποια λεφτά για να βοηθήσω κάποια παιδιά εδώ. Τελικά χρειάζεται να είσαι εδώ. Χρειάζεται να δεις πώς θα διανεμηθούν τα λεφτά, πώς θα διανεμηθούν τα πράγματα που αγοράσεις. Πρέπει δηλαδή ουσιαστικά να τα δώσεις χέρι με χέρι. Εγώ αυτό έχω καταλάβει. Και για μένα είναι πολύ δυνατό να βλέπω ότι όλα αυτά που ως τώρα διαβάζαμε και βλέπαμε σε στατιστικές είναι μια πραγματικότητα για πολλούς συνανθρώπους μας, και έτσι προσωπικά βιώνω ότι αυτό που κάνουμε έχει πραγματικά κάποιο νόημα.